Κύριε Κόντουιτ, εκτιμώ βαθύτατα τη διαρκή σας παρουσία αυτές τις μέρες. Γνωρίζετε την αμέριστη αγάπη και αφοσίωση που τρέφω για εσάς. Δεν θα μπορούσα να βρίσκομαι πουθενά αλλού. Σκεπτόμουν να σας διηγηθώ μια ιστορία. Ήθελα να τη γράψω όλα. Αληθινή, κύριε Νεύτο? Αληθινή. Η αλήθεια, κύριε Κόντουιτ, είναι ο γόνος της σιωπής και του απερίσπαστου συλλογισμού. Ένας δρόμος μοναχικός. Ένας δρόμος προς το φως. Γεννήθηκα τα Χριστούγεννα του 1642 στο Woolsthorpe, ένα χωριό κοντά στο Λονδίνο. Για αρκετά χρόνια, ο εμφύλιος παραγμός πλήγωνε τη Βρετανία. Αγγλία, Σκωτία και Ιρλανδία μετρούσαν χιλιάδες νεκρούς. Οι εκπρόσωποι του Κοινοβουλίου μάχονταν να περιορίσουν την αυθαιρεσία του βασιλιά Καρόλου του Πρώτου. Μια κοινωνία αναζητούσε τάξη. Ένα πολιτικό σύστημα βρισκόταν στα όρια του. Ένα κράτος κυοφορούσε μια αυτοκρατορία. Ο εμφύλιος πόλεμος έληξε με ένα από τα πιο δραματικά γεγονότα στην ιστορία της Αγγλίας. Τον αποκεφαλισμό του βασιλιά Καρόλου του Πρώτου. Έως το 1660, η εξουσία βρισκόταν στα χέρια των κοινοβουλευτικών, υπό τη σιδηρά ηγεσία του άρχοντα προστάτη Όλιβερ Κρόμουελ. Η αμφισβήτηση στους θεσμούς της Εκκλησίας και της Βασιλείας κορυφωνόταν, με αποτέλεσμα να τεθεί ένα πολιτικό και κοινωνικό ερώτημα προς όλες τις πλευρές. Υπάρχουν νόμοι? Και αν ναι, ποιος έχει τη δύναμη να τους επιβάλλει? Ήμουνα τόσο μικροκαμωμένο παιδί όταν γεννήθηκα, ώστε κανείς δεν περίμενε ότι θα ζήσω. Ο πατέρας μου είχε πεθάνει πολύ πριν γεννηθώ. Η μητέρα μου με εγκατέλειψε όταν ήμουν 3 ετών στα χέρια της γιαγιάς μου. Ξαναπαντρεύτηκε. Επέστρεψε 9 χρόνια αργότερα με τα 3 ετεροθαλή μου αδέρφια. Θυμάμαι όλοι στο σπίτι έλεγαν πως ήμουν ένα ανόητο παιδί που δεν θα γινόταν ποτέ καλό σε τίποτα. Έμαθα να μη δίνω σημασία στα σχολεία τους. Βρήκα καταφύγιο στον πατέρα μου, στους ουρανούς. Από μικρός έφτιαχνα μόνο στα παιχνίδια μου. Υδραυλικά ρολόγια, μικρούς ανεμόμυλους, ακόμα και ένα ηλιακό ρολόι στους τοίχους του σπιτιού μου. Τα βράδια έδαινα ένα χάρτινο φανάρι σε χαρταετό και τον ύψωνα πάνω από τα σπίτια. Από τα ορλιαχτά και τα κλάματα καταλάβαινα ότι δεν φαινόταν και τόσο αστείο στους κατοίκους. Όταν ο άρχοντας προστάτης Όλιβερ Κρόμουελ πέθανε το Σεπτέμβριο του 1658, μια ισχυρή θύελλα πέρασε πάνω από την Αγγλία. Όλοι έλεγαν ότι ο διάβολος είχε καβαλήσει τον ανεμοστρόβιλο για να πάρει την ψυχή του Κρόμουελ. Θυμάμαι τότε συναγωνιζόμασταν με φίλους ποιος θα κάνει το μεγαλύτερο άλμα. Υπολόγισα την ταχύτητα του ανέμου, διάλεξα την κατάλληλη στιγμή και κατάφερα να ξεπεράσω τα άλματα όλων των άλλων. Αυτό ήταν ένα από τα πρώτα μου πειράματα. Τα πιο ευτυχισμένα χρόνια του Νεύτωνα ήταν στο γυμνάσιο του Γκράντχαμ. Εκεί προετοιμάστηκε για να κάνει το πιο σημαντικό ταξίδι της ζωής του. Στις 5 Ιουνίου του 1661 περνά τις πύλες του κολεγίου Trinity του Πανεπιστημίου του Cambridge. Το πρώτο του βλέμμα αναπόφευκτα συνάντησε το άγαλμα του Ερίκου του 8ου και τα λιοντάρια που βρίσκονταν στα πόδια του. Ο Λέοντας Βρετανίας είχε βρει το φυσικό του τόπο. Στο μόνο που θα έδινε λόγο από εδώ και πέρα θα ήταν στον ίδιο το Θεό. Τόσες αμαρτίες. Βρώμικες. Βρώμικες σκέψεις. Και λόγια. Και όνειρα. Άκουσα και πήρα απερίσκεπτα πολλούς όρκους. Χρησιμοποίησα το όνομά σου χωρίς λόγο. Φοβήθηκα τους ανθρώπους περισσότερο από σένα. Έφαγα ένα μήλο
στον Νίκο σου. Χτύπησα την αδερφή μου. Ευχήθηκα. Ευχήθηκα να πεθάνει η μητέρα μου και ο πατριός μου. Συγχώρησε με. Συγχώρησε με. Το 1660, η μοναρχία επέστρεψε στο πρόσωπο του Καρόλου του Δεύτερου. Η αισιοδοξία ότι μια νέα εποχή φωτός ξεκινούσε συμβάδιζε με τη βεβαιότητα ότι το τέλος του κόσμου πλησίαζε. Η πανούκλα του 1665, η μεγάλη φωτιά του Λονδίνου την επόμενη χρονιά και οι διαρκείς πόλεμοι έδειχναν ότι η Δευτέρα παρουσία ήταν κοντά. Η Αγγλία είχε ανάγκη για νόμο και τάξη και η λογική έπρεπε να υπερισχύσει της δυσιδαιμονίας. Αυτή η ανάγκη είχε οθήσει αρκετούς διανοητές από το 1660 στην ίδρυση της Βασιλικής Εταιρείας του Λονδίνου. Σκοπός τους ήταν, μέσω της βελτίωσης της φυσικής γνώσης, να επιλύσουν και προβλήματα του κράτους. Φίλος ο Πλάτων. Φίλος ο Αριστοτέλης. Φιλτάτη όμως η αλήθεια. Η νέα φίλη του ήταν η μηχανική φιλοσοφία του Ρενέ Ντεκάρτ. Ο Γάλλος φιλόσοφος θεωρούσε ότι ο κόσμος ήταν μια αιώνια μηχανή σε διαρκή κίνηση. Ένα ακριβές ρολόι που έμοιαζε να υπακούει σε ένα θεϊκό σχέδιο με συγκεκριμένους νόμους. Το πρόβλημα ήταν ότι το καλοκουρδισμένο ρολόι του Ντεκάρτ έμοιαζε να μην απαιτεί τη διαρκή παρουσία του ορολογοποιού Θεού. Και αυτό για τον Νεύτωνα ήταν αδιανόητο. Ο Θεός έπρεπε να είναι πάντα παρόν. Ως φοιτητής στο Cambridge εκτιμούσα ιδιαίτερα τα μαθηματικά και τη φιλοσοφία. Θυμάμαι ότι ασχολούμουν συστηματικά με τη φύση του φωτός και τις ιδιότητες των χρωμάτων. Συνέβη όμως ένα απρόοπτο γεγονός που μου έδωσε τη δυνατότητα να ξεκαθαρίσω κάποιες σκέψεις μου. Το απρόοπτο γεγονός ήταν η επιδημία πανούκλας του 1665. Το Κέμπριτζ εκενώθηκε και ο Νεύτων αναγκάστηκε να επιστρέψει στο πατρικό του. Το έτος 1666 έχει μείνει στην ιστορία ως το Annus Mirabilis του Νεύτωνα, δηλαδή το θαυματουργό έτος. Μέσα σε αυτόν τον ένα χρόνο, ο Νεύτων έθεσε όλα τα μεγάλα του ερωτήματα. Έως τότε τα χρώματα θεωρούνταν παραλλαγές του λευκού φωτός. Εγώ αντίθετα αντιμετώπισα το λευκό φως ως άθροισμα διαφορετικών χρωμάτων. Και το απέδειξα, με το περίφημο κρίσιμο πείραμα. Σε απόλυτο σκοτάδι άφησα ένα μικρό άνοιγμα από που μπορούσε να περάσει μια ακτίνα φωτός. Η ακτίνα έπεφτε ευθύγραμμα σε ένα πρίσμα. Από την άλλη μεριά του πρίσματος έβγαιναν υπό διαφορετική γωνία το καθένα τα χρώματα του ουράνιου τόξου. Στη συνέχεια έκανα κάτι που κανένας μέχρι τότε δεν είχε σκεφτεί. Τοποθέτησα ένα δεύτερο πρίσμα, μέσα από το οποίο παρατηρούσα την κάθε χρωματική ακτίνα που περνούσε από το πρώτο. Δεν άλλαζαν χρώμα, ακόμα και όταν περιέστρεφα το πρίσμα. Επομένως, το φως είναι σύνθετο και τα χρώματα από τα οποία αποτελείται δεν παραλλάσσονται. Η δεύτερη μεγάλη του σύλληψη σχετιζόταν με τα μαθηματικά. Ο Νεύτων επινόησε ένα νέο μαθηματικό εργαλείο, τον απειροστικό λογισμό, ο οποίος του επέτρεπε να υπολογίζει και τις πιο μικρές μεταβολές της ταχύτητας ενός σώματος καθώς αυτό κινείται. Για πρώτη φορά στην ιστορία, κάποιος μπορούσε να υπολογίσει την ακριβή τροχιά της σελήνης καθώς αυτή περιστρέφεται γύρω από τη γη, αλλά και την ακριβή ταχύτητα ενός μήλου που πέφτει σε κάθε σημείο της κίνησής του. Όταν εκτοξεύουμε ένα αντικείμενο, αυτό αντί να δραπετεύει στο σύμπαν, επιστρέφει στη γη. Παρεμβαίνει η δύναμη της βαρύτητας, η οποία αλλάζει την πορεία του σώματος και το επαναφέρει. Γιατί όμως δεν πέφτει και η σελήνη πάνω στη γη? Ποια δύναμη τη συγκρατεί και δεν φεύγει από την τροχιά της? Μήπως τελικά η βαρύτητα εκτείνεται πέρα από τη γη? Μήπως επηρεάζει όλα τα σώματα σε όλο το σύμπαν? Συνειδητοποίησα ότι αυτή η δύναμη εξασθενεί όσο ένα σώμα απομακρύνεται από τη γη. Κύριε Νεύτων, μία ερώτηση έχω μόνο.
Πού πιστεύετε ότι βρίσκεται η δύναμη της βαρύτητας? Μέσα στην ύλη ή έξω από αυτήν? Πού πιστεύω. Κάνατε πολύ σωστή επιλογή λέξεων, κύριε Κόντουιτ. Η σύλληψη της παγκόσμιας έλξης ήταν ο τρίτος άθλος του Νεύτωνα. Πριν ακόμη γίνει 24 ετών, ήταν ένας από τους κορυφαίους μαθηματικούς της Ευρώπης, αν και δεν τον γνώριζε κανείς. Κατά το θαυματουργό έτος, έθεσε τα θεμέλια όλων όσων θα ακολουθούσαν. Τίποτα ωστόσο δεν είχε ολοκληρωθεί ακόμη. Η σύνθεση τώρα ξεκινούσε. Παραδόξως, δεν είπε σε κανέναν τίποτα για όλα όσα έχει επινοήσει. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί να επιθυμώ τη δημόσια εκτίμηση, την οποία παρεμπιπτόντως θα μπορούσα να αποκτήσω και να διατηρήσω. Θα αυξήσει μόνο τις γνωριμίες μου. Και οι υποχρεώσεις θα με κάνουν να περιορίσω τις ερεύνες μου. Το 1669, στα 27 μου, είχα γίνει ήδη καθηγητής μαθηματικών στο Πανεπιστήμιο του Cambridge. Λίγοι έρχονταν στις παραδόσεις, και ακόμη λιγότεροι με καταλάβαιναν. Χρησιμοποιούσα πρίσματα και φακούς και έκανα πειράματα προκειμένου να αποδείξω τη θεωρία μου για την ανάλυση και σύνθεση του φωτός. Έδινα έμφαση στην ακρίβεια και προέτρεπα τους φυσικούς φιλοσόφους να γίνουν γεωμέτρες, έτσι ώστε να μην προβαίνουν σε άσκοπες εικασίες και υποθέσεις. Η κρίση στην Αγγλία συνεχιζόταν. Οι πληγές του εμφυλίου ήταν ακόμη ανοιχτές. Καθώς το βασικό αίτημα ήταν η αναζήτηση νόμου και τάξης, το καθεστώς της βασιλείας έψαχνε έναν τρόπο να επιβάλλει τη δική του τάξη. Τάξη όμως έμοιαζε να υπάρχει μόνο στη φύση. Επομένως, αν η φυσική φιλοσοφία επινοούσε μια γλώσσα για να βρει την αλήθεια της φύσης και του Θεού, τότε αυτή η αλήθεια θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί από το κράτος και να δικαιολογήσει τις αποφάσεις της εξουσίας. Ο Νεύτων εκείνη την περίοδο θεώρησε ότι ίσως η κατάλληλη γλώσσα για να μελετήσει τη φύση ήταν τα μαθηματικά. Στο διάστημα 1671-1672, ο Νεύτων τάραξε τα νερά της βασιλικής εταιρείας προσφέροντάς της ένα δώρο. Κατασκεύασε το πρώτο κατοπτερικό τηλεσκόπιο. Αντικαθιστώντας τους φακούς με καθρέφτες, περιόρισε ως ένα βαθμό τη χρωματική αλλίωση της εικόνας που έφτανε στο μάτι. Το τηλεσκόπιο αυτό, παρόλο που είχε μόλις 15 εκατοστά μήκος, ήταν 40 φορές πιο ισχυρό από οποιοδήποτε άλλο. Η βασιλική εταιρεία τον προσκάλεσε να γίνει μέλος της. Αυτή ήταν η αρχή μιας νέας εποχής για τον Νεύτωνα. Το 1672 έστειλα στο περιοδικό Φιλοσοφικά Πεπραγμένα τις μελέτες μου πάνω στο κρίσιμο πείραμα. Ο γραμματέας της βασιλικής εταιρείας, εκδότης του περιοδικού και φίλος, Χένρι Όλντενμπεργκ, έστειλε το άρθρο μου σε έναν ειδικό για να εγκρίνει την τελική του δημοσίευση. Πριν από τον Νεύτωνα, το πρίσμα ήταν ένα παιχνίδι. Ο παράδεισος του ανόητου, όπως το έλεγαν. Ο Νεύτων το μετέτρεψε σε επιστημονικό όργανο. Ένα εργαλείο που κυριολεκτικά άλλαξε την αντίληψή μας για το φως. Αυτός όμως που θα έπρεπε να πιστοποιήσει την αλήθεια των όσων έλεγε ο Νεύτων σχετικά με το φως, ήταν ένας άνθρωπος που θα τον στοίχιωνε έως το τέλος της ζωής του. Ένας φυσικός φιλόσοφος με αξεπέραστη διαίσθηση και εμπειρία. Ο υπεύθυνος πειραμάτων της βασιλικής εταιρείας, Ρόμπερτ Χουκ. Κύριε Χουκ. Κύριε Νεύτων. Δεν αναμειγνύω υποθέσεις με βεβαιότητες, κύριε Χουκ. Οι μελέτες μου αποδεικνύουν αδιαμφισβήτητα ότι το φως αποτελείται από μικρά σωματίδια. Δεν έχετε αποδείξει ότι το φως είναι κάτι άλλο πέρα από μια διακύμανση. Σε ομοιογενές και διάφανο μέσο, εν προκειμένου τον αιθέρα. Όχι. Η συμπεριφορά του φωτός στη γεωμετρική διάταξη του κρίσιμου πειράματος δείχνει με σαφήνεια ότι το φως δεν μπορεί να είναι κύμα, όπως ισχυρίζεστε εσείς. Οι παράλληλες και ευθείες χρωματιστές ακτίνες και ο τρόπος που αλλάζει η γωνία τους όταν διαθλώνται μπορούν να εξηγηθούν μόνο μέσω μιας σωματιδιακής θεωρίας. Ομολογώ ότι η υπόθεσή σας είναι έξυπνη, όμως δεν μπορώ να πιστέψω ότι είναι η μόνη. Ούτε ότι είναι τόσο βέβαιη όσο μια μαθηματική απόδειξη. Μάλλον βιαστήκατε, κύριε Νεύτωνα. Ο Χουκ είχε δίκιο. Ο Νεύτων είχε υποσχεθεί ότι δεν θα κάνει υποθέσεις και τελικά έκανε. Η οργή του Νεύτωνα ήταν μεγάλη και γινόταν ολοένα μεγαλύτερη, καθώς εμφανίστηκαν και άλλοι που αμφισβητούσαν όσα ισχυριζόταν. Το λιοντάρι της Βρετανίας είχε αρχίσει να δείχνει τα δόντια του. Ευτυχώς, ο εκδότης του περιοδικού Όλντενμπεργκ στεκόταν στο πλευρό του. Ο κύριος Χουκ θα λάβει απάντηση ανάλογη της ευγένειας που επέδειξε. Κύριε, σας συμβουλεύω ως πιστός σας φίλος να μην οδηγηθείτε σε ονομαστικές επιθέσεις. Να μην στοχεύετε σε τίποτε άλλο
πέρα από την ανακάλυψη της αλήθειας. Ο κύριος Χουκ θα υποστεί τις συνέπειες. Παρακαλώ να το μεταβιβάσετε στη Βασιλική Εταιρεία. Ο κύριος Χουκ θεωρεί τον εαυτό του αρμόδιο να με κατακρίνει. Ο κύριος Χουκ γνωρίζει όμως καλά ότι δεν μπορεί ένας άνθρωπος να καθορίζει κανόνες στη μελέτη ενός άλλου. Ιδιαίτερα όταν δεν κατανοεί τις βάσεις πάνω στις οποίες στηρίζεται. Θα ήταν προτιμότερο ο κύριος Χουκ να επαναλάβει το κρίσιμο πείραμα παρά να βασίζεται σε υποθετικές εξηγήσεις. Το 1674, ο Νεύτων δημοσίευσε την υπόθεση περί φωτός. Σε αυτό το κείμενο ισχυρίστηκε ότι η ανάκλαση και η διάθλαση οφείλονταν στην αλληλεπίδραση του φωτός με τον αιθέρα, μιας αραιής ουσίας που ίσως υπήρχε παντού στο σύμπαν και μέσω αυτής μεταφέρονταν όλες οι δυνάμεις. Δέχτηκε όμως μια ακόμη σφοδρή επίθεση από κάποιον που δεν το περίμενε, τον Ολλανδό πειραματιστή Κρίστιαν Χόιχενς. Ο Χόιχενς αμφισβητούσε ότι το λευκό προέκυπτε από τη σύνδεση όλων των χρωμάτων, ενώ συμφωνούσε και με το Χουκ ότι το φως ήταν κύμα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που ο κύριος Χόιχενς έχει παρόμοιες απόψεις με τις δικές μου. Όσο για εσάς, κύριε Νεύτωνα, για άλλη μια φορά επιδείξατε αγένεια. Δεν θα ασχοληθώ με τις ανακρίβειες των πειραμάτων του κυρίου Χόιχενς. Όσο για την αγένεια, τι εννοείτε? Στο τελευταίο σας κείμενο, η ιδέα που αφορά στην ύπαρξη του αιθέρα είναι δική μου. Και δεν με μνημονεύσατε. Δεν σας μνημόνευσα. Ωραία. Αν σας ικανοποιεί, δεν έχω παρά να πω ότι αν είδα πιο μακριά, ήταν επειδή πάτησα επάνω σε ώμους γιγάντων. Κύριε Όλντεμπεργκ, είμαι αποφασισμένος να μην ασχοληθώ περαιτέρω με την προώθηση της φιλοσοφίας. Παρακαλώ να φροντίσετε ώστε να μην έχω πλέον την ιδιότητα του εταίρου της Βασιλικής Εταιρείας. Σας διαβεβαιώνω, κύριε, ότι η εταιρεία σας εκτιμά και σας αγαπά. Δεν θα επιτρέψουμε ξανά παρόμοιες επιθέσεις στο πρόσωπό σας. Βλέπω ότι έχω κάνει τον εαυτό μου σκλάβο της φιλοσοφίας. Θα της πω οπωσδήποτε αντίο. Για πάντα. Εκτός ίσως από αυτά που θα κάνω για τη δική μου ευχαρίστηση. Ή αυτά που θα αφήσω να δημοσιευθούν μετά το θάνατό μου. Γιατί καταλαβαίνω ότι πρέπει κανείς είτε να μην δημοσιεύει τίποτα καινούριο, είτε να γίνει σκλάβος για να τα υπερασπιστεί. Χρόνια, ο Νεύτων αποσύρεται από την ενεργό δράση. Ο φίλος του Όλντεμπεργκ πεθαίνει το 1677 και δεν υπάρχει πλέον κάποιος να τον παρακινήσει. Η αγωνία του να βρει το απόκριφο σχέδιο του Θεού τον οδήγησε στα μονοπάτια της αλχημίας. 30 χρόνια μελετών, περισσότερες από 1 εκατομμύριο λέξεις σε χειρόγραφες σημειώσεις, εκατοντάδες πειράματα. Ο Νεύτων είχε γίνει ένας μάγος αλχημιστής. Θα τον οδηγούσε όμως η αλχημία εκεί που τα μαθηματικά δεν μπορούσαν. Θα αποκάλυπτε τα βαθύτερα μυστικά της ύλης. Η αλχημία ήταν μια απόκριφη πρακτική και η προσωποποίηση όλων όσων απέρριπτε η μηχανική φιλοσοφία. Θεωρούσε τη φύση ζωντανή και όχι μια μηχανή. Για τον Νεύτωνα, ωστόσο, η αλχημία ήταν περισσότερο μια εναλλακτική μελέτη της φύσης. Θεωρούσε ότι μέσω αυτής θα έβρισκε απαντήσεις σχετικά με τα αίτια που προκαλούν όλα τα φαινόμενα. Μέσα στη δεκαετία του 1670 άρχισε να ασχολείται συστηματικά και με τη θεολογία. Την προηγούμενη δεκαετία είχε ασχοληθεί με τα μαθηματικά και τη φιλοσοφία. Σε αυτή με την αλχημία και τη θεολογία. Σύντομα, όλα θα γίνονταν ένα. Ανακάλυψα πως το επίσημο χριστιανικό δόγμα της τριαδικότητας ήταν μια μεγάλη απάτη.
που ξεκίνησε τον 4ο και τον 5ο αιώνα. Από τις Οικουμενικές Συνόδους παραποιήσανε τη βίβλο. Η λατρεία του Χριστού ως Θεού είναι ειδωλολατρεία. Είναι αμαρτία. Ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης είναι ο ένας και μοναδικός Θεός. Μελέτησα αρχαία μνημεία και κείμενα με την πεποίθηση ότι οι πρόγονοι μας, οι οποίοι έφτιαξαν τους αρχαίους ναούς όπως το ναό του Σολομώντα, το μνημείο του Στούνχενς και άλλα πολλά, είχαν γνώση του ηλιοκεντρικού συστήματος, των αόρατων δυνάμεων του Θεού και γενικότερα μιας γνώσης που χάθηκε. Παράλληλα, μελετούσα την Αποκάλυψη του Ιωάννη και τις προφητείες του Δανιήλ, με σκοπό να τις αντιστοιχίσω σε ιστορικά γεγονότα και να φτάσω μέχρι την εποχή μας. Για παράδειγμα, η έκτη σάλπιγγα της Αποκάλυψης περιέγραφε την άνοδο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Μαζί με τους Σαρακινούς ήταν οι μεγάλες μάστιγες του χριστιανικού κόσμου τα τελευταία 1000 χρόνια. Ο Νεύτων είχε γίνει αιρετικός και οπαδός του αριανισμού. Τι σημαίνει όμως αυτό για την έρευνά του στη φύση? Ο προτεσταντισμός έλεγε ότι ο άνθρωπος είναι καταδικασμένος και δεν μπορεί να φτάσει σε βέβαιη γνώση. Για τον λόγο αυτό, οι φυσικοί φιλόσοφοι δεν αναγνώριζαν την αλαζονική βεβαιότητα των μαθηματικών και προτιμούσαν να κάνουν μόνο πειράματα. Ο Νεύτωνος αιρετικός δεν είχε αυτή την απεσιόδοξη στάση για τη γνώση. Η εμπιστοσύνη του στις ανθρώπινες ικανότητες ίσως να ήταν αυτή που τον έσπρωξε να ακολουθήσει και άλλους δρόμους, όπως τα μαθηματικά, την ιστορία και την αλχημία, και τελικά να τους διασταυρώσει μεταξύ τους. Ο Θεός επέλεξε λίγους διάσπαρτους ανθρώπους, οι οποίοι χωρίς να τυφλωθούν από το συμφέρον, την εκπαίδευση, την ανθρώπινη εξουσία, μπορούν να θέσουν τους εαυτούς τους με ειλικρίνεια και ζήλο στην αναζήτηση της αλήθειας. Εκείνη η πρώτη θρησκεία ήταν η πιο λογική από όλες, μέχρι που τα έθνη τη διέφθυραν. Υπάρχει ένας Θεός, ο Πατέρας, αιώνιος, πανταχού παρών, παντογνώστης, παντοδύναμος, ο δημιουργός του ουρανού και της γης και ένας ενδιάμεσος μεταξύ Θεού και ανθρώπων, ο άνθρωπος Ιησούς Χριστός. Όπως αυτός, έτσι κι εγώ υπέφερα σύμφωνα με το θέλημα του ουράνιου Πατέρα μας. Το 1683 αμφισβητήθηκε ότι ο Νεύτων επινόησε πρώτος τον απειροστικό λογισμό, τη μαθηματική μέθοδο που είχε συλλάβει στο θαυματουργό έτος. Την πατρότητά του διεκδικούσε ένας μαθηματικός και φιλόσοφος τεράστιου βεληνικούς, ο Γερμανός Gottfried Wilhelm Leibniz. Η μάχη αυτή όμως δεν θα ξεσπούσε ακόμη. Αναβλήθηκε από μία επίσκεψη, τη σημαντικότερη ίσως στην ιστορία της επιστήμης. Ο διάσημος αστρονόμος Edmund Halley επισκέφτηκε τον Νεύτωνα με σκοπό να τον ρωτήσει πώς αποδεικνυόταν μαθηματικά ότι από την έλξη μεταξύ των σωμάτων μπορούν να συναχθούν οι νόμοι του Κέπλερ. Αν ο ήλιος έλκει τους πλανήτες με μια δύναμη αντιστρόφως ανάλογη του τετραγώνου της μεταξύ τους απόστασης, τι καμπύλη θα διαγράψω? Φυσικά θα είναι ελλειπτική. Πώς το γνωρίζετε? Διότι το έχω υπολογίσει. Μπορώ να δω τον υπολογισμό σας? Βεβαίως. Με συγχωρείτε, μισό λεπτό. Με συγχωρείτε, ήμουν σίγουρος ότι είναι κάπου εδώ. Σας υπόσχομαι ότι θα τον υπολογίσω ξανά και θα σας τον στείλω άμεσα. Ο Χάλεϊ είχε θέσει ένα ερώτημα τη στιγμή που ο Νεύτων ήταν περισσότερο από ποτέ ώριμος να το απαντήσει. Δεν έχασε ποτέ τον υπολογισμό που είχε κάνει. Απλώς ήθελε να είναι πιο προσεκτικός. Ετοίμασε ένα σύντομο κείμενο μέσα σε 3 μήνες και το έστειλε στον Χάλεϊ. Ο Νεύτων είχε αποδείξει την ύπαρξη μιας αόρατης δύναμης που κρατούσε τη γη σε τροχιά γύρω από τον ήλιο και τη σελήνη γύρω από τη γη. Ήταν μια δύναμη συμβατή με όσα είχε διαβάσει στην αλχημία και στη θεολογία. Ένα πνεύμα που διαπερνούσε κάθε τι και το υποχρέωνε σε κίνηση.
Ο Χάλεϊ πίεσε τον Νεύτωνα να δημοσιεύσει τα αποτελέσματά του. Ο Νεύτων του είπε ότι σύντομα θα έχει ένα βιβλίο έτοιμο προς δημοσίευση. Οι σκέψεις 20 ετών άρχισαν να αποκτούν μορφή. Το έργο που θα ένωνε την ουράνια και την επίγεια μηχανική ήταν πρώτων πυλών. Έως το 1684 δεν είχα ολοκληρώσει σχεδόν τίποτα. Κάποιες ιδέες, σκόρπιες, επινοήσεις, μερικές δημοσιεύσεις, κάποιες επιστολές, τίποτα ολοκληρωμένο, συγκεκριμένο. Ήξερα, κυρία Κόντουιτ, ότι ήμουν προορισμένος να περιγράψω το σχέδιο του Θεού. Έπρεπε μέσω της μηχανικής και της γεωμετρίας να εξηγήσω πώς κινείται όλο το σύμπαν. Να τελειοποιήσω τη φυσική φιλοσοφία. Από τον Αύγουστο του 1684 έως την Άνοιξη του 1686 δούλευε μανιωδώς, σαν να τον κινούσε μία όρατη δύναμη, εξωθώντας τον εαυτό του σε οριακές καταστάσεις. Ο Θεός αναγκάστηκε να αποκαλύψει το σχέδιό του. Το βιβλίο ήταν έτοιμο. Το ονόμασε Μαθηματικές Αρχές της Φυσικής Φιλοσοφίας, γνωστό ως Πριγκίπια, σαν να είναι οι μοναδικές αρχές που γράφτηκαν ποτέ στην ιστορία της επιστήμης. Ο Νεύτων με αυτό το βιβλίο έλεγε σε όλους ότι αν θέλουν να ψάξουν για τα αίτια των φαινομένων, αν θέλουν να ανακαλύψουν τι κρύβεται πίσω από το σχέδιο του Θεού για τη φύση, τότε θα πρέπει να ξεκινήσουν από τη μαθηματική περιγραφή και απλότητα των Πριγκίπια. Στις Πριγκίπια ξεκινώ με 3 αξιώματα, καλύτερα 3 νόμους της κίνησης. Ο πρώτος νόμος ανατρέπει πλήρως την αριστοτελική άποψη περί κίνησης και ακινησίας των σωμάτων. Είναι γνωστός ως νόμος της αδράνειας και ορίζει το εξής. Κάθε σώμα διατηρεί την κινητική του κατάσταση εκτός αν του ασκηθεί κάποια δύναμη και το αναγκάσει να την αλλάξει. Αυτό σημαίνει ότι η ύλη είναι παθητική, είναι νεκρή. Και μόνο αν της ασκηθεί μια ενεργητική δύναμη θα αλλάξει η κινητική της κατάσταση. Σύμφωνα με το δεύτερο νόμο, όταν ασκείται μια δύναμη σε ένα σώμα, τότε αλλάζει η κίνησή του ανάλογα με τη δύναμη αυτή. Τέλος, σύμφωνα με τον τρίτο νόμο, για κάθε δράση υπάρχει πάντα μία αντίδραση, που σημαίνει ότι όταν ασκείται μία δύναμη σε ένα σώμα, τότε και αυτό με τη σειρά του ασκεί μια ίση και αντίθετη δύναμη. Το ουσιώδες σημείο στον τρίτο νόμο είναι η ύπαρξη της δύναμης. Ο Νεύτων δεν αναφερόταν μόνο σε κρούσεις σωμάτων, όπως ο Ντεκάρτ και όλοι πριν από αυτόν, αλλά και σε ελκτικές δυνάμεις, οι οποίες δρούσαν από απόσταση. Οι Πριγκίπια ουσιαστικά αποτελούσαν μια μαθηματική περιγραφή των δυνάμεων και κινήσεων των σωμάτων, τόσο στη γη όσο και στους ουρανούς. Πλέον, μέσα από το μαθηματικό μοντέλο του Νεύτωνα, μπορούσε κανείς όχι μόνο να υπολογίσει κάθε κίνηση, αλλά και να την προβλέψει. Και ερχόμαστε στο νόμο της παγκόσμιας έλξης. 2 σώματα έλκουν το ένα το άλλο με μια δύναμη ανάλογη της μάζας τους και αντιστρόφως ανάλογη με το τετράγωνο της μεταξύ τους απόστασης. Οι ελλειπτικές τροχιές των πλανητών που είχε περιγράψει ο Κέπλερ μπορούν πλέον να εξηγηθούν αναλύοντας την κίνησή τους σε 2 κινήσεις. Στην αδρανειακή κίνηση που είναι εφαπτώμενη των τροχιών τους και από μόνη της θα τους έστελνε έξω από αυτήν, και στην κεντρομόλο βαρυτική έλξη που από μόνη της θα τους τράβαγε προς τον ήλιο. Επομένως, συνοψίζοντας, κάθε σώμα στο σύμπαν έλκει κάθε άλλο σώμα. Και σύμφωνα με τη μάζα τους, για τα χαρακτηριστικά των κινήσεών τους, 3 πράγματα μπορούν να συμβούν. Είτε να συγκρουστούν, είτε να τεθεί το ένα σε τροχιά γύρω από το άλλο, είτε να μην επηρεάσει το ένα το άλλο λόγω της μεγάλης μεταξύ τους απόστασης. Ο Νεύτων έφτιαξε ένα σύμπαν όπου όλα τα υλικά σώματα ήταν παθητικά, από το μικρότερο έως το μεγαλύτερο.
Όλα υπάκουαν στον ίδιο νόμο και όλα εξουσιάζονταν από την ίδια δύναμη, την παγκόσμια έλξη. Αυτή ήταν η δύναμη του Θεού και επιβαλόταν απευθείας από τον ίδιο, σαν ένα θαύμα. Μια δύναμη όχι αυθαίρετη, αλλά που ακολουθούσε μαθηματικό μοτίβο και ταξίδευε μέσα σε έναν απόλυτο χώρο και χρόνο. Όμως, από πού ερχόταν και πού βρισκόταν αυτή η δύναμη? Δεν κατάφερα να ανακαλύψω τη φυσική αιτία της βαρύτητας από τα φαινόμενα, κύριε. Και υποθέσεις δεν κάνω. Ήθελα απλώς να δώσω μια μαθηματική περιγραφή αυτών των δυνάμεων. Είχα περιγράψει μαθηματικά μια δύναμη για την οποία δεν γνώριζα τίποτα παραπάνω. Η αληθινή μάχη με τον εαυτό μου μόλις ξεκινούσε. Μια μάχη που θα έφερνε ξανά στο προσκήνιο τον κύριο Χουκ. Ο κύριος Χουκ έχει κάποιες αξιώσεις πάνω στην ανακάλυψη του νόμου της βαρύτητας. Ισχυρίζεται ότι του πήρατε την ιδέα. Αν και παραδέχεται πως η απόδειξη είναι εξ ολοκλήρου δική σας. Για άλλη μία φορά υπερεύει τα όρια ο κύριος Χουκ. Πιστεύει ότι θα πρέπει στο βιβλίο σας να κάνετε κάποια αναφορά στο όνομά του. Και γιατί θα πρέπει να μνημονεύσω κάποιον που έφτασε στο ίδιο συμπέρασμα με λάθος υπολογισμούς? Όλοι στη βασιλική εταιρεία εσάς θεωρούν πατέρα της ανακάλυψης. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο. Παρακαλώ, κύριε Χάλεϊ. Η βασιλική εταιρεία δεν είναι οικονομικά εύρωστη. Δεσμεύτηκα να τυπωθεί το βιβλίο σας με δική μου δαπάνη. Έχω ήδη δεχτεί επιθέσεις από υποστηρικτές του κύριου Χουκ. Όμως, δεν μπορούν να με εμποδίσουν να στηρίξω το έργο σας. Μετά την έκδοσή τους, οι πριγκίποι αναγνωρίστηκαν τόσο στη Βρετανία όσο και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Ο Νεύτων έδειξε σε όλους ότι ο κόσμος κυβερνάται από έναν πανίσχυρο Θεό που ασκεί τη δύναμη του διαρκώς. Και αυτή η δύναμη είναι ο λόγος που υπάρχουν νόμοι της φύσης και τάξεις στο σύμπαν. Πολλοί θεώρησαν ότι η τάξη του φυσικού κόσμου θα μπορούσε να εφαρμοστεί κατά αναλογία και στον πολιτικό κόσμο, ώστε να θεραπευτούν τα προβλήματα. Η έννοια της δύναμης όμως ήταν ενάντια στο ρεύμα των περισσότερων έργων φυσικής φιλοσοφίας της εποχής και εξακολουθούσε να μοιάζει σε αρκετούς ακατανόητη. Παρ' όλα αυτά, η παγκόσμια έλξη ήρθε στο προσκήνιο λίγο πριν λάβει χώρα άλλη μία επανάσταση. Η Αγγλία άλλαζε. Και μαζί της θα άλλαζε και η φύση. Το 1688 ξέσπασε η περίφημη ένδοξη επανάσταση. Ο Βίλιαμ ο Τρίτος κατέλαβε το θρόνο, δίνοντας τέλος στην εύνοια υπέρ της Καθολικής Εκκλησίας. Παράλληλα, η εξουσία του βασιλιά περιορίστηκε και οι αρμοδιότητες του Κοινοβουλίου διευρύνθηκαν. Θεσπίστηκε θρησκευτική ελευθερία για όλους, με εξαίρεση τους καθολικούς και όσους δεν πίστευαν στο δόγμα της Αγίας Τριάδας. Αρχές της δεκαετίας του 1690, ο Νεύτων αλληλογραφούσε συστηματικά με τον φιλόσοφο Τζον Λοκ για θέματα αλχημίας και θρησκείας, καθώς και οι δύο ήταν αιρετικοί. Την ίδια περίπου περίοδο, ο Νεύτων έκανε ακόμη μια φιλία με τον Νικολά Φάτιο Ντεντιγέ, ένα νεαρό Ελβετό μαθηματικό. Για πρώτη φορά, μετά από χρόνια, ο Νεύτων ήρθε τόσο κοντά με κάποιον. Για πρώτη φορά δέθηκε συναισθηματικά σε τέτοιο βαθμό. Η σχέση τους ήταν έντονη, όμως δυστυχώς σύντομη. Ακόμη θυμάμαι το 1693, μια χρονιά κρίσης. Προδόθηκα και απογοητεύτηκα από ένα φίλο που δεν το περίμενα. Επιτέθηκα άδικα σε φίλους που δεν το περίμεναν. Το αδιέξοδο από τις μελέτες μου στην αλχημία, η υπερκόπωση των προηγούμενων ετών και κάποιες ανεκπλήρωτες προσδοκίες είχαν το τίμημά τους και το πλήρωσα. Ο Νεύτων χρειαζόταν μία αφορμή για να επιστρέψει. Τον Ιανουάριο του 1697 του παρέδωσαν δύο προβλήματα που είχε θέσει σε όλους τους μαθηματικούς της Ευρώπης ο Γιώχαν Μπερνούλη. Μία πρόκληση που απευθυνόταν κυρίως στον Νεύτωνα. Ο Μπερνούλη ήθελε να δείξει ότι μόνο ο Γερμανός μαθηματικός Λάιμπνιτς μπορούσε να τα λύσει. Κάποιος δηλαδή που γνώριζε καλά τον απειροστικό λογισμό. Έπεσε όμως έξω όταν στις 30 Ιανουαρίου έλαβε μια επιστολή με την επίλυση των προβλημάτων. Αναγνώρισε το συγγραφέα του ανυπόγραφου κειμένου εξώνυχο στον Λέοντα, όπως είχε δηλώσει. Ο Λέοντας της Βρετανίας είχε επιστρέψει. Αποφάσισα να μην αφήσω κανένα να με πληγώσει ξανά. Το 1696 έφυγα από το Κέμπριτζ και διορίστηκα στο νομισματοκοπείο. Από 3 χρόνια μετά έγινα διευθυντής. Κυνήγησα τους παραχαράκτες. Έστειλα πολλούς στην κρεμάλα. Και 4 χρόνια μετά έλαβαν χώρα 2 γεγονότα
ιδιαίτερης σημασίας. Πέθανε ο κύριος Χουκ και ορίστηκα πρόεδρος της βασιλικής εταιρείας. Εξαφάνισα όλα τα πορτρέτα του. Και το 1704 δημοσίευσα το δεύτερο πιο σημαντικό μου βιβλίο, την Οπτική. Τώρα πια κανένας δεν μπορούσε να μου φέρει αντιρρήσεις. Στην Οπτική συμπεριέλαβε τις μελέτες που είχε κάνει για τη σύνθεση και ανάλυση του φωτός στη δεκαετία του 1670 και φυσικά το περίφημο κρίσιμο πείραμα. Περιέχει πολλές λεπτομέρειες σχετικά με την ανάκλαση και τη διάθλαση, τη λειτουργία του ματιού, την κατασκευή του κατοπτρικού τηλεσκοπίου, ακόμη και θέματα άσχετα με το φως, όπως ο μεταβολισμός, η κυκλοφορία του αίματος, αλχημικά πειράματα, ο κατακλυσμός του Νόε και τα όνειρα των τρελών. Ενώ στις Πριγκίπια είχε δείξει πώς μέσα από την επινόηση ενός νέου μαθηματικού μοντέλου μπορούμε να περιγράψουμε τη φύση, στην Οπτική έκανε κάτι άλλο. Παρέλαβε μία μαθηματική παράδοση, τη γεωμετρική οπτική, αλλά δεν παρενέβη σε αυτή. Ήθελε να δείξει ότι μέσω αυτής μπορούμε να βρούμε την κρυμμένη φύση του φωτός. Όμως και πάλι κάτι του έλειπε. Πώς τα μαθηματικά θα αποκάλυπταν τα αίτια πίσω από τα φαινόμενα? Κύρια υποχρέωση της φυσικής φιλοσοφίας είναι να αποδεικνύει με βάση τα φαινόμενα. Εξήγησα τα φαινόμενα του ουρανού. Αυτή η δύναμη πρέπει να προκύπτει από κάποιο αίτιο που διαπερνά το κέντρο του ήλιου και των πλανητών. Δίχως να πλάθει υποθέσεις. Ο υπέρτατος Θεός δεν κάνει τίποτα μόνος και να συνάγει τα αίτια από τα αποτελέσματα. Μέχρι να φτάσει στο πρώτιστο αίτιο, αν μπορεί να το κάνει μέσω κάποιου που ασφαλώς δεν είναι μηχανικό. Ίσως υπάρχει ένα λεπτό πνεύμα. Ίσως να υπάρχει ένας αιθέρας που διαπερνά όλα τα σώματα. Αυτό το μέσο, καθώς ταξιδεύει σε μεγάλες αποστάσεις, στον άδειο χώρο, γίνεται ολοένα και πιο πυκνό. Ολοένα και πιο πυκνό και προκαλεί την έλξη μεταξύ των σωμάτων. Στις δεκαετίες που προηγήθηκαν, αλλά και σε αυτές που θα ακολουθούσαν, ο Νεύτων διατύπωσε πολλές και διαφορετικές θέσεις για το που είναι η δύναμη του Θεού. Οι υποστηρικτές του Νεύτωνα διατύπωσαν επιπλέον παραλλαγές αυτών των απόψεων. Μερικοί τόλμησαν να απομακρύνουν ακόμη και το Θεό από το σύστημά τους. Επομένως, πώς δικαιούμαστε να υποστηρίζουμε ότι υπήρξε μία ορθή θεωρία για τη φύση από τη στιγμή που όλοι, ακόμη και ο Νεύτων, επινοούσαν διαρκώς διαφορετικές νευτόνιες φιλοσοφίες? Η σύνθετη και ευμετάβλητη κοινωνία της Αγγλίας είχε διανοητές με διαφορετικές πολιτικές και θρησκευτικές πεποιθήσεις. Αυτές οι διαφορές καθόρισαν την εικόνα που θα είχε η φύση. Η αληθινή μάχη στην αυγή της σύγχρονης επιστήμης ήταν η μάχη για τη θέση του ανθρώπου σε ένα νέο κόσμο. Αν η Πριγκίπια ήταν το όχημά του στην αιωνιότητα, η Οπτική θα ήταν το όχημά του στη δόξα. Την επόμενη χρονιά, η βασίλισσα Άννα, η οποία είχε διαδεχτεί τον Βίλιαμ, έχρισε τον Νεύτωνα υπότη. Ο Σέρ Ισαάκ Νεύτων ήταν πλέον στην κορύφωση της δόξας του. Τα δύο πιο πρόσφατα έργα μου και τα πιο σημαντικά είναι θεολογικά. Το ένα αφορά τη χρονολόγηση των αρχαίων βασιλείων και το δεύτερο της προφητείας του Δανιήλ και την αποκάλυψη του Ιωάννη. Οφείλω να ομολογήσω ότι τα μαθηματικά και η φυσική φιλοσοφία ήταν μια μικρή παρένθεση, μια σύντομη διακοπή στη ζωή μου. Δεν με οδήγησαν εκεί που ήθελα. Ίσως να ζητούσα περισσότερα από όσα μπορούσαν να μου δώσουν, διότι μόνο αν ερμηνεύσουμε σωστά το Λόγο του Θεού θα κατανοήσουμε το σχέδιο Του. Πρέπει να πιστεύουμε ότι υπάρχει ένας Θεός, ανώτατος μονάρχης, τον οποίο πρέπει να σεβόμαστε και να υπακούμε και να τηρούμε τους νόμους του και να τιμούμε και να τον δοξάσουμε. Πρέπει να πιστεύουμε ότι είναι ο Παντοκράτορ Κύριος των πάντων με ακατανίκητη απεριόριστη εξουσία και κυριαρχία και ότι δεν μπορούμε να ελπίζουμε ότι θα ξεφύγουμε αν επαναστατήσουμε και κατεδρήσουμε άλλους θεούς. Αν παράβουμε τους νόμους της μοναρχίας, της κυριαρχίας του και ότι μπορούμε να περιμένουμε μεγάλες αναμοιβές. Αν υπακούμε, αν εκτελούμε το θέλημα του, στο θέλημα του, υπακούω, στο θέλημα του. Από τη δεκαετία του 1720, η Αγγλία άρχισε να βρίσκει την πολυπόθητη τάξη. Οι φυσικοί φιλόσοφοι ολοένα και περισσότερο μιλούσαν για τους ενδιάμεσους παράγοντες, όπως ο αιθέρας, μέσω των οποίων ασκούσε ο Θεός τη δύναμή του στη φύση. Όπως ο Θεός χρησιμοποιούσε ενδιάμεσους, έτσι και ο βασιλιάς είχε πλέον το κοινοβούλιο να μεταφέρει τη δύναμή του. Καθώς η εξουσία επιμεριζόταν, κάτι ανάλογο γινόταν και στην παραγωγή της γνώσης. Η γνώση παραγόταν σε περισσότερους χώρους και από περισσότερους ανθρώπους, από τη βασιλική εταιρεία έως τα καφενεία και τα σαλόνια κυριών.
Αυτές οι διαφορετικές σχέσεις εξουσίας μεταξύ των ανθρώπων άρχισαν να παράγουν διαφορετική γνώση, η οποία τέριαζε στις νέες πολιτικές και κοινωνικές δομές. Η νέα γνώση δεν έλεγε την αλήθεια. Έλεγε απλώς την αλήθεια που προέκυπτε από αυτές τις σχέσεις. Ο Νεύτων προσπαθούσε να συμμετέχει σε αυτές τις εξελίξεις. Πλέον όμως ήταν κουρασμένος. Μόνη του συντροφιά τα τελευταία χρόνια, η ανιψιά του και σύζυγος του φίλου και βιογράφου του Τζον Κόντουιτ, Κάθριν Μπάρτον. Κύριε, φαίνεται πως γράφετε σε ένα μέρος όπου δεν βλέπετε και τόσο καλά. Λίγο φως μου αρκεί. Η βροχή σταμάτησε. Ίσως μια μέρα κάποιος να γράψει μια ιστορία για μένα. Ίσως αναρωτηθεί τι πίστευα εγώ για τον εαυτό μου. Εγώ πάντα ένιωθα σαν παιδί που παίζει στην αγοριαλιά εκεί και χαίρεται όταν βρίσκει ένα βατσαλό πιολίο, ένα κοχύλι πιο όμορφο, καθώς ο απέραντος ωκεανός της αλήθειας απλώνεται ανεξερεύνητος μπροστά του. Λονδίνο, 20 Μαρτίου 1727. Την προηγούμενη νύχτα αρνήθηκε να μεταλάβει. Η μοναδική δημόσια ομολογία του ότι ήταν αιρετικός. Γνώριζε ότι δεν μπορούσε να κερδίσει τη μάχη με το θάνατο. Όμως τριάμβευσε στη μάχη για την αιωνιότητα. Προσπάθησε να ελέγξει τον κόσμο, να τον φέρει στην παλάμη του χεριού του. Σφυριλάτησε μια δύναμη που θα εξουσίαζε τα πάντα. Μια δύναμη που θα έφερνε τα πάντα κοντά και θα έδαινε τον κόσμο. Ο άνθρωπος που θεωρούσε τον εαυτό του εκλεκτό του Θεού, κοίταξε μέσα στην άβυσσο του χώρου και του χρόνου. Και η άβυσσος κοίταξε πίσω σε αυτόν. Όπως είχε πει ο Χάλεϊ, κανείς άνθρωπος δεν μπόρεσε να πλησιάσει πιο κοντά στους θεούς.